κύριος Κλέρχος Τζαφέρης να το παραδίδει στον Χριστόφορο τον Πασαλίδη. Σηκώνει το κύπελο λοιπόν Δυτικής Αττικής, 20ος τελικός. Ο Ματραϊκός κατακτά μαζί με το κύπελο και το double και το πρωτάθλημα περίοδου 2024. Πέρα 20ος τελικός, ο Ματραϊκός είναι κυπελούχος στην Δυτική Αττική, αλλά και ταμπλούχος, έτσι. Συγχαρητήρια για το παιχνίδι και την αποτίμηση της χρονιάς. Νομίζω ότι το παιχνίδι είχε δύο όψεις. Στο πρώτο μήκρο η ομάδα μας πετούσε πάρα πολύ καλά. Προηγήθηκε με δύο γκολ. Νομίζω ότι είχαμε πολλές ευκαιρίες για να μείνουμε στο σκορ. Όμως παρόλα αυτά, το δεύτερο μήκρο ένα προσωπικό λάθος έβαλε στο παιχνίδι για τον Ακράτο. Παρ' όλα αυτά όμως, τον φοβηθήκατε τον Ακράτο. Γιατί στο δεύτερο μήκρο μπήκε κάπως λιγάκι, μπήκε κάπως από την αρχή του αγώνα, μπήκε κάπως δυνατά στον αγώνα. Γιατί στο δεύτερο μήκρο μπήκε μετά τον γκολ που βγήκε κάτω από ένα λάθος. Δηλαδή, εντάξει, συμβαίνουν αυτά στο ποδόσφαιρο. Και να μπήκε στο παιχνίδι, το φοβηθήκατε. Ο Ακράτος είναι μια ιστορική ομάδα, μια καλή ομάδα, γιατί δεν έχει φτάσει τυχαία εδώ πέρα στο τελικό. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι και αν με ρωτάτε τον φοβηθήκαμε, δεν φοβηθήκαμε, αλλά πάντα σε ένα παιχνίδι μπορεί να συμβούν τα πάντα. Για τα μπαράζ τώρα, τι γίνεται? Τι βλέπουμε? Για τα μπαράζ, αυτός είναι ο απότερος στόχος. Το πρωτάθλημα και το κύπελο σίγουρα είναι επιτυχία. Είναι σε δεύτερη μοίρα. Και συγχαρητήρια στα παιδιά να είναι σε δεύτερη μοίρα, γιατί αυτή τη στιγμή ο απότερος στόχος είναι η ομάδα να κάνει την άνοδο στο ΓΑΜΑ Εθνική. Άρα ξέρω ότι μέχρι σήμερα πρέπει να κρατήσουν τα γλέντια, γιατί το δικαιούνται οι ποδοσφαιριστές. Και από αύριο πρέπει να προετοιμαστούμε εν ώψη του πρώτου αγώνα των μπαράζ που είναι την επόμενη Τετάρτη. Καλή συνέχεια και πάντα επιτυχίες.